Θεέ μου! Με κατηγορούν για το ότι είμαι παπάς και έχω Facebook. Κάνω κάτι λάθος. Σε παρακαλώ, στείλε μου ένα σημάδι. Γεια σου, τέκνο μου. Θεέ μου! Θεέ μου! Θεέ μου, πού είσαι! Θεέ μου! Παντού είμαι, σταμάτα να κουνάς το κεφάλι σου. Εντάξει, θα κοιτάω εκεί. Παντού εκτός από εκεί. Οκ, θα κοιτάω εκεί. Όχι εκεί, αυτό είναι το κακό μου προφίλ. Οκ. Θεέ μου, είναι λάθος που είμαι στο Facebook. Όχι απλά δεν είναι λάθος, τέκνον μου, αλλά εσύ θα είσαι ο εκλεκτός που θα κηρύξει στον κόσμο τις εντολές για τη σωστή χρήση του Facebook. Εντολές? Ορίστε. Και η 10 διάβαζε. Ναι. Διάβαζε. Περίμενε, είναι κλειδωμένη η οθόνη, Θεέ μου. Εντολές. Εντολή πρώτη. Ου ψευδοφωτογραφίσεις. Τι εννοείστε, Εννοώ ότι κάνεις friend request σε αυτό και στο ραντεβού έρχεται αυτό. Ναι, Θεέ μου, ναι. Αλλά εσύ δεν είπες να κοιτάμε τον εσωτερικό πλούτο. Ναι, μέχρι που είδα αυτές τις δύο. Πρέπει να ήμουν μεθυσμένος όταν τις έφτιαχνα. Συνέχισε. Ναι. Εντολή δεύτερη. Ου ποστάρεις πάνω από 3 φωτογραφίες μωρού σου, σκυλιού σου, φαγητού σου, ποτού σου. Ακριβώς. Get a life. Για το Θεό δηλαδή. Ή μήπως για μένα δηλαδή. Εσύ που δεν γέλασες τρίτη σειρά, γέλα. Μπράβο. Εντολή τρίτη. Τίμα τους γεωργούς και τους αγρότες. Τι εννοείς, κύριε? Εννοώ μην περηφανεύεσαι για τις επιδόσεις σου στο Farmville. Οι άλλοι σκοτώνονται στα χωράφια. Σου ψόφισαν 3 πρόβατα. Ο μπου στα 3 μας. Και συνεχίζω εγώ. Εντολή 4. Ου μοιήσεις τη μάνα και τον πατέρα σου στο Facebook. Μα, κύριε, αν μου επιτρέπεις, αν είναι όντως φίλοι σου και τους συμπαθείς και θέλεις να μιλάτε στο Facebook. Τότε τέκνον μου αγαπητό και συμπονητικό. Ναι. Είσαι loser. Όπως loser είναι και όσοι παραβαίνουν την επόμενη εντολή. Διάβασε. Ναι. Ου κάνεις like σε ό,τι ποστάρει ωραία γκόμενα. Και αν είναι ωραίο αυτό που ποστάρει, κύριε? Δεν είναι και το ξέρεις. Το κάνεις για να σου κάτσει. Αλλά πίστεψε με, κανείς δεν πήδηξε με like. Εντολή 6. Ναι. Ου κρυφοτσατάρεις με τη γυναίκα του πλησίον σου. Μα τι πειράζει ένα αθώο τσάτ? Κανένα τσάτ δεν είναι αθώο. Χαμογελάς συχνά σε άλλες γυναίκες μπροστά στην παπαδιά. Ή μήπως στέλνεις τέτοια φυλάκια? Όχι. Ωραία. Εντολή 7η. Ου κάνεις άχρηστα pages και group. Μην είσαι αφελής. Τα αδέσποτα δεν θα σωθούν με like σε page. Ο πόλεμος στην Παλαιστίνη δεν σταματά με share. Και σίγουρα με group δεν θα καταφέρεις να παραμείνει η ΑΕΚ στην πρώτη εθνική. Εντολή 8η. Νηστήσει μια μέρα από το Facebook. Άσε την οθόνη του υπολογιστή και βγες έξω επιτέλους. Ο κόσμος που έφτιαξα για σένα τα σπάει. Πιο high definition δεν πάει. Έκανε και ρίμ. Εντολή 9η. Ου γράψεις πικραμένα στάτους. Τι εννοείς, κύριε? Εννοώ μη γράψεις στάτους του στυλ. Αν κάποιος δεν κουνάει ούτε το μικρό του δαχτυλάκι για να σε πάρει τηλέφωνο, τότε κούνα εσύ τα 5 δαχτυλάκια σου και πες του άντε γεια. Και by the way, τέκνον μου, μαλακομαγνήτης δεν υπάρχει. Εσύ είσαι μαλάκο. Ναι, εσύ. Τελευταία εντολή, Θεέ μου. Ου ποκάρεις. Τι? Γιατί? Γιατί είναι, πώς να στο πω σεμνά, μαλακία. Όλοι οι μεγάλοι δημιουργοί κάνουν λάθη. Το λάθος που έκανε ο Ζάκεμπεργκ ήταν το poke, όπως το δικό μου ήταν το μπρόκολο. Μα, Θεέ μου, το να ποκάρεις κάποιον, του δείχνεις ότι το σκέφτεσαι. Ναι, για κάτσε να σε σκεφτώ λίγο. Πάρε λίγη σκέψη ακόμα. Σε σκέφτεται και ο Άγιος Πέτρος. Όχι, Θεέ μου, μη... Εντάξει, Θεέ μου, το κατάλαβα. Φτάνει. Ωραία, τώρα κοίτα την κάμερα και χαμογέλα. Γιατί? Γιατί ξεκινάει το κάψε το σενάριο.